Σταυρούλα, πες μας μια αστεία ιστορία με κάποια πελάτησα. Ένα ιδιαίτερο περιστατικό που μου έρχεται στο μυαλό ήταν όταν πήρε κάποια κυρία τηλέφωνο. Είχα μόλις τελειώσει την γυμναστική μου. Του σηκώνω, λέω παρακαλώ. Λέει ναι, γεια σας, θα ήθελα να παραγγείλω μία τσάντα και της λέω σας παρακαλώ πάρα πολύ, μπορώ να σας καλέσω σε ένα δεκάλεπτο γιατί είναι λίγο απασχολημένη. Και μου λέει ναι, φυσικά. Τέλος πάντων, περνάει χρόνο, την καλώ σε 10 λεπτά. Του σηκώνει, λέω ναι, γεια σας, σχετικά με την παραγγελία που θέλετε να μου δώσετε. Μου λέει κάποιο λάθος έχετε κάνει. Μα λέω είστε σίγουροι γιατί με καλέσετε πριν από λίγο το κινητό μου. Και μου λέει κορίτσι μου, συγγνώμη, αλλά κάνετε λάθος. Τέλος πάντων, το κλείνω το τηλέφωνο, λέω OK και λέω μάλλον θα είχα κάνει κάποιο λάθος στην πληκτρολόγηση του αριθμού. Ξαναπαίρνω τηλέφωνο, το σηκώνει, τη λέω ναι, γεια σας, σχετικά με μία τσάντα που θέλετε να παραγγείλετε. Μου λέει συγγνώμη, με ξαναπήρατε, λάθος κάνετε. Και λέω εντάξει, έχει γίνει κάτι στάνταρ λάθος, δεν υπάρχει περίπτωση. Κλείνουμε το τηλέφωνο, περνάει η ώρα, περνάει ένα περίπου τεταρτάκι 20 λεπτό, χτυπάει το τηλέφωνο, λέω παρακαλώ, μου λέει ναι, γεια σας, σχετικά με μία παραγγελία που έχω να κάνω. Λέω ναι, απλά μιλήσαμε πριν από λίγο και μου είπατε ότι δεν έχω κάνει κάποιο λάθος και ότι δεν θέλετε κάποια τσάντα και ότι είναι λάθος το τηλέφωνο. Λέει ναι, κορίτσι μου, απλά ήταν ο σύζυγός μου μπροστά και δεν μπορούσα να του πω ότι έχω πάρει τσάντα και επομένως δεν μπορούσα να σας μιλήσω. Και η αλήθεια είναι ότι ήταν κάτι τόσο χιουμοριστικό και μου φάνηκε τόσο αστείο το ότι μια γυναίκα μπορεί να κρύβει τις τσάντες ή τα πράγματα που παίρνει από το σύζυγός της. Επομένως, εσείς οι σύζυγοι, σας παρακαλώ αφήστε τις γυναίκες σας ελεύθερες να πάρουν τσάντες. Ακούτε, άιντε.